Εσύ. Εσύ που καμώνεσαι για βασιλιάς. Ξέρεις πως η αγάπη βρίσκεται μέσα στην υποτίμηση. Καλό το θέατρο σου λοιπόν, αλλά του λείπει το αίμα. Ζητώ να πέσει επάνω της όλη η εκδίκηση που μας έχει φυλάξει ο ουρανός. Παρουσιάζουμε στο Φεστιβάλ Αθηνών τον Young Lear, που είναι μια διασκευή του βασιλιά Lear του Σέξπιρ, με δύο ιστορίες που τρέχουν παράλληλα. Η μία ιστορία είναι μια ελεύθερη, πολύ ελεύθερη διασκευή του βασιλιά Lear, και η άλλη ιστορία είναι το 2016 σε ένα θάλαμο αναμονής νοσοκομείου που πέντε αδέρφια περιμένουν με τις ώρες να βγει ο πατέρας τους που υποβάλλεται σε μια επέμβαση μέσα στο χειρουργείο. Είσαι πολλά χρόνια το βάρος της οικογένειας και δεν στο έχει πει κανείς. Δεν μου φτάνει να έχουμε το ίδιο αίμα να μας αγαπώ. Ο Young Lear προέκυψε από μια φράση μέσα στο βασιλιά Lear «Έγινε παιδί ενώ εγώ έγινα πατέρας», που τη λέει ο Έντγκαρ, ο γιος του Γκλώστερ, για τον Lear. Και περιγράφει μια κατάσταση που ο γέρος άνθρωπος ξεμοράθηκε και ο νέος άνθρωπος αναγκάστηκε να πάρει πολλές ευθύνες στους ώμους του και μεγάλωσε απότομα. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση αυτή η φράση και άρχισα να φαντάζομαι μια εκδοχή που τον ρόλο του βασιλιά Lear να τον παίζει κάποιος πολύ νέος, νεότερος σε ηλικία ηθοποιός. Και σιγά σιγά βρέθηκε και η ρεαλιστική συνθήκη για να μπορεί να συμβεί αυτό. Χτίσε φωτιά και άδειασε βροχή, βροχή, αέρα, κεραυνέ. Δεν είστε εσείς οι κόρες μου? Ο ρόλος μου στο Young Lear είναι ο Young Lear. Το έργο κινείται σε δύο επίπεδα αφήγησης, τα οποία συμβαίνουν σε ταυτόχρονο χρόνο, σκηνικό. Η ιστορία είναι πέντε αδέρφια στην αίθουσα αναμονής ενός νοσοκομείου περιμένουν για μια πολύ κρίσιμη χειρουργική επέμβαση του πατέρα τους. Όταν ξαφνικά ο πρώτος γιος αποφασίζει να ξεκινήσει το Βασιλιά Lear, το έργο του Σέξπιρ, ενθυμούμενος το παιχνίδι που έπαιζε ο πατέρας τους όταν ήταν μικροί, το οποίο παιχνίδι ήταν το εξής. Τους μάζευε και έπαιζε ο πατέρας του Βασιλιά Lear.